Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ορίσατε στα Eco News by Day. Με μια σύγχρονη ασπίδα που χρησιμοποιεί μοντέλα μηχανικής μάθησης, η ομάδα του Γιάννη Καρατάσιου, ερευνητή στο Ινστιτούτο Νανοεπιστήμης και Νανοτεχνολογίας του Δημόκριτου, επιχειρεί να προστατεύσει τα μνημεία πολιτιστικής κληρονομιάς από τις επιπτώσεις της κλιματικής κρίσης μέσω του προγράμματος Heritage. Στο επίκεντρο του έργου, η ανάπτυξη μιας κεντρικής πλατφόρμας για τη συνεχή παρακολούθηση σε πραγματικό χρόνο του μικροκλίματος σε επιλεγμένα μνημεία στην Ελλάδα, αλλά και την εκτίμηση της πιθανότητας και της έντασης της φθοράς τους. Αξιοποιείτε τις εφαρμογές της τεχνητής νοημοσύνης και της μηχανικής μάθησης, ώστε να προβλέψετε τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής στα υλικά των μνημείων πολιτιστικής κληρονομιάς. Πώς προκύπτουν λοιπόν αυτά τα μοντέλα? Η πολιτιστική κληρονομιά και τα υλικά κατασκευής των μνημείων συνθέτουν ένα μεγάλο όγκο δεδομένων, ετερόκλητων δεδομένων. Φανταστείτε ότι το κάθε μνημείο μπορεί να αποτελείται από δεκάδες δομικά και διακοσμητικά υλικά. Ο προσανατολισμός αλλάζει. Από περιοχή σε περιοχή έχουμε διαφορετικές μικροκλιματικές συνθήκες. Όλα αυτά λοιπόν συνθέτουν ένα πλαίσιο που επηρεάζουν με διαφορετικό τρόπο την ανθεκτικότητα των υλικών. Αυτό που κάναμε σε συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού είναι να επιλέξουμε ένα σύνολο μνημείων που θεωρούμε ότι είναι αντιπροσωπευτικά τόσο των διαφορετικών περιόδων, ιστορικών περιόδων, των διαφορετικών υλικών κατασκευής, αλλά και των διαφορετικών μικροκλιματικών παραμέτρων. Έχουμε εγκαταστήσει στα μνημεία αυτά μετεωρολογικούς σταθμούς, έχουμε εγκαταστήσει αισθητήρες που μετράνε τις ιδιότητες τόσο του περιβάλλοντος όσο και των υλικών και έχουμε δημιουργήσει μια βάση δεδομένων, ένα μεγάλο σετ δεδομένων, το οποίο ενημερώνεται συνεχώς, ώστε σε δεύτερη φάση να μπορέσουμε να προβλέψουμε τις ιδιαίτερες ανάγκες αυτών των μνημείων. Πώς αυτή η διαδικασία σας οδηγεί στη δημιουργία νέων υλικών ανθεκτικών στις κλιματικές συνθήκες? Μπορούμε να έχουμε και εργαλεία που προβλέπουν την αλληλεπίδραση των επιμέρους ατόμων με μόρια, τις ιδιότητες των μορίων σε συγκεκριμένο περιβάλλον και τις ιδιότητες των υλικών, τις φυσικές ιδιότητες, τις μηχανικές ιδιότητες, αλλά και την αντοχή τους σε διάφορα διαφορετικά περιβάλλοντα. Έχουμε δηλαδή τη δυνατότητα να περιορίσουμε τον αριθμό των πειραμάτων και να φτιάξουμε ένα μάτριξ, έναν πίνακα, όπου επιλεκτικά θα υλοποιήσουμε τα πειράματα που θα μας δώσουν το πιο χρήσιμο όγκο πληροφοριών για να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Κυρίες και κύριοι, ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο Eco News by Day. Καλό σας βράδυ.